Λοιπόν, είμαστε 8 βαθμούς, μάγκες μου, μπροστά στην βαθμολογία και 3 στην Κυριακή 11. Θυμάμαι τον Αθανασιάδη, τον Παπαδόπουλο, τον Αναστασιάδη, ποιον άλλον, τον Τζαβέλα, τον εκείνο... Θυμάμαι, τον Κάτσε, τον άλλον, τον Σέντρεμπακ, όλους τέλος πάντων του ΠΑΟΚ κάνανε κάτι. Πώς ξέρεις τους παίκτες του ΠΑΟΚ, ρε? Πολλούς ξέρεις, Αυτούς που δεν ξέρουν, ξέρουν. Οι άλλοι που ξέρουν είναι χειρότεροι από αυτούς που δεν ξέρουν. Οι άλλοι που ξέρουν, παράδειγμα, ο Σαλπικίδης, ο Κοντοπούτανος. Λοιπόν. Μην μιλάς έτσι για τους πουτάνες. Τι στίγεις, κάτσε ρε, Σωστό. Λοιπόν, 5 βαθμούς δείχνατε. Τώρα που είμαστε εμείς 8, Άκη μου, κάτσε, κοίτα εδώ. Δεν μην είπατε. Πώς θα τα δει, έτσι, 8 και 3, 11. Δηλαδή, 10 θα δείχνω τη Δευτέρα. Κάνε το 8. Έλα, Τάκη. 10 και ένα 11. Όχι, κάνε 8. Έτσι θα είμαστε Δευτέρα. Κάνε 8. Ράσα, κάνω εγώ τα 8. Ναι. Έλα, 8. Ναι. Κάνε και 3. Όχι, εγώ έτσι θέλω. 10 και ένα 11. Λοιπόν, άκου τώρα. Ο πρόεδρος του Ολυμπιακού είδε κάτι, δεν έπαιζε λίγο μπάλα η ομάδα, κάποια κακά παιχνίδια στην Ελλάδα, άσχημα τέλος πάντων αποτελέσματα. Γεια σου, Μάριε. Άλλαξε προπονητή. Έδωσε αποζημίωση, πήρε καινούριο προπονητή, άλλα λεφτά. Εσύ, Ιβάν, τον κράτησες τον Άγγελο. Για ποιο λόγο? Να μην δώσει αποζημίωση ή μην δώσει λεφτά σε άλλο προπονητή. Να σου πω εγώ τον λόγο. Ναι, πες τον. Αυτό θέλω να μου πει. Τι να κάψουμε και το καινούριο, αυτά παίξουν με τον Ολυμπιακό. Ναι. Δηλαδή να πάει ο καινούριος. Να κάνει είναι στην εξέδρα τουλάχιστον Ρεάκη. Ποιος? Ο καινούριος. Γιατί μπορεί να είναι. Και να βάλουν τον Ήβιτς. Ποιον Ήβιτς? Αυτό είναι εκεί. Όχι, συνήθως στο Γεωργιάδη βάζουν. Ναι. Έχουν ένα εκεί πέρα πάντα, δηλαδή, ξέρεις. Πιο πολλές μέρες είναι Ναι. ο έκτακτος παρά το μόνιμο. Και τέλος πάντων αυτό το παραμύθι με την Παναγία, μην το ξαναπείς Αναστασιάδη. Ας την Παναγία εκεί που κάθεται, αγαπάει όλο τον κόσμο, σε όλη τη γη. Άστο, τώρα μας βοηθάει η Παναγιά και μας βοηθάει η Παναγιά. Άστο. Όχι, έχει γίνει θέμα και με τους άλλους χριστιανούς. Πάνε στις λειτουργίες και λένε τι έγινε, ρε Παναγία, άλλο τον ΠΑΟΚ. Και εμείς Ολυμπιακοί είμαστε, ο άλλος τι ομάδα είναι. Δηλαδή πώς... Και εγώ τρελός είμαι με την ομάδα μου και στο φινάλε μια φορά κάτω στο Ισραήλ παίζαμε τον Παναθηναϊκό ημιτελικό στο μπάσκετ και πάνω στον Πανάγιο Τάφο είπα Χριστέ να τους νικήσουμε. Με το Χριστό, στο Χριστό είπα, δεν είπα την Παναγιά. Ναι. Και αυτοί είπανε Χριστέ μου να την νικήσουμε, άμα ήταν έτσι. Θα ανοίγαμε όλοι από ένα μοναστήρι και δεν θα κάνει Ολυμπιακός ποτέ. Και δεν θα πήγαμε στα γήπεδα. Δεν είναι, τίποτα. Θα ήμασταν όλοι μέσα στα μοναστήρια. Όλη τη μέρα. Με το κομποσκίνη. Λοιπόν, χαιρετίσματα και στους δύο μάκηδες και στο Σκελίδι και στο Ρεγγέρι για να ησυχάσω και με εσάς, με έχετε τρελάνει. Τα βλέπεις από εκεί, Τα βλέπω παντού. Ωραία. Και από δορυφόρο όλα, τίγκα. Πάει και αυτό. Πάει και αυτό. Τι άλλο?